Γεια σας, είμαι η φίλη Χρυσού. Σήμερα είναι 2 Δεκεμβρίου 2017. Βρίσκομαι σε αυτή την καταπληκτική παραλία που είναι όλη δική μου και υπόσχομαι στον εαυτό μου αύριο, αν είναι έτσι ο καιρός, να έρθω να κάνω και ένα ωραίο μπάνιο μαζί με jogging. Έχω εδώ ο καλύτερος μου φίλος, το ποδήλατό μου για 22 χρόνια. Στο δικό μου σύμπαν, όπως βλέπετε, χρόνος δεν υπάρχει. Και το ποδήλατό μου και εγώ είμαστε ίδιοι από τότε. Το θέμα που θέλω να πραγματευτώ αφορά στο πρώτο επίπεδο αντιληπτικότητας, συνειδητότητας, γιατί τα σεμινάρια μου και οι πραγματείες μου και τα βιβλία μου και όλα αυτά, τα άρθρα μου, μιλούν σε 3 διαφορετικές γλώσσες. Η μία είναι η γλώσσα της προσωπικότητας, η άλλη της ψυχής και η άλλη του πνεύματος. Ή όπως και ο Χριστός μιλούσε σε 3 διαφορετικές γλώσσες, μιλούσε στη γλώσσα του απλού ανθρώπου, του εσωτεριστή και αρχικά φωτισμένου και του μοιημένου. Οπότε τα ίδια λόγια αντιχούσαν διαφορετικά σε κάθε επίπεδο. Όμως το πρώτο επίπεδο, που είναι το επίπεδο της προσωπικότητας, τα δύο ανώτερα επίπεδα είναι άγνωστα. Και όπως έχω καταλάβει λοιπόν, στον εναλλακτικό ελληνικό χώρο με πνευματική χρειά, όπως τον αποκαλώ, είναι πάρα πολλά πράγματα παρεξηγημένα και αυτό αποδεικνύει ότι τελικά όλοι αυτοί, όσον αφορά στο θέμα που θα αναλύσω τώρα, τελικά βλέπουν τα πράγματα και τη φώτιση μέσα από την προσωπικότητα, από το πρώτο επίπεδο αντιληπτικότητας ή αλλιώς συνειδητότητας. Και από αυτό το επίπεδο λοιπόν θα τους απαντήσω κι εγώ. Θα τους αναλύσω αυτό που δεν θέλουν να καταλάβουν. Χωρίς φόβο και πάθος λοιπόν, διότι κι εγώ είμαι μια επαναστάτρια ψυχή, όπως ήταν και ο Χριστός επαναστάτης στην εποχή του. Και στο χώρο μας, στον οποίο δεν ανήκω, το έχω πει, είμαι αυτούσια. Αυτόνομη, ανεξάρτητη και δουλεύω ανεξάρτητα από ό,τι υπάρχει γύρω-γύρω. Ήθελα να μιλήσω για το θέμα φώτιση, πνευματικότητα και τελικά προσωπικότητα. Γιατί πιστεύουν κάποιοι ότι φωτιζόμενοι πνευματικά πρέπει να απεμπολίσουμε την προσωπικότητά μας. Να την πατήσουμε δηλαδή. Στην Καθολική Εκκλησία, όπως είδατε, η Παναγία στα γλυπτά και γάλματά της πατάει το φίδι, το διάβολο. Την προσωπικότητα, τον γήινο εαυτό. Όπως η Παναγία ήταν η Παναγία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η ενσάρκωσή μας εδώ στη γη, η συγκεκριμένη, είναι μια τεράστια ευκαιρία ούτως ή άλλως για να καθαρίσουμε με την προσωπικότητα μια και καλή. Αλλά όχι μέσα από ένα τόσο αυστηρό δρόμο. Ούτε μέσα από την αυστηρότητα του χριστιανισμού και άλλων θρησκειών. Όπως είπαμε, είμαστε δογμάτιστοι και τιμούμε κάθε διδάσκαλο που ενσαρκώθηκε στη γη για να διδάξει το αυτό. Το δρόμο για την απελευθέρωση των ψυχών και την Ανάστασή τους. Τι είναι η Ανάσταση που έλεγε ο Χριστός, τι εννοούσε, τι σχέση έχει με την πέμπτη διάσταση που γράφω εγώ στο βιβλίο μου «Κοσμική Μύστη της Γης στην πέμπτη διάσταση». Το ίδιο πράγμα είναι. Προσωπικότητα λοιπόν. Θα πρέπει να αναγνωρίσουμε το γεγονός ότι γεννηθήκαμε σε αυτό το σώμα, σε αυτόν τον κόσμο της τρίτης διάστασης, την ύλη, με αυτές τις δυνατότητες, πρώτον, για να απολαύσουμε και να γνωρίσουμε την γάμα αυτού του οχήματος. Αυτό το όχημα δεν είναι μόνο αυτό που φαίνεται. Παρά αυτά, μας συνδέει με τις 5 αισθήσεις μας
και με τα συναισθήματά μας. Οι αισθήσεις μας είναι στο το πρώτο επίπεδο που κάνει το σώμα να είναι ζωντανό και να αισθάνεται τον εαυτό του. Τα συναισθήματά μας είναι ένα δεύτερο επίπεδο αντιληπτικότητας, το οποίο όμως μπορεί να μας συνδέσει και με κάτι ανώτερο. Γιατί πολύ απλά δεν εκπέμπουμε μόνο με το φυσικό μας σώμα στην ύλη, αλλά εκπέμπουμε και σε άλλες διαστάσεις. Πολύ απλά οι άνθρωποι που βρίσκονται στο ίδιο επίπεδο με τις πραγματείες μου, να το πω, γνωρίζουμε ότι το συναισθηματικό μας σώμα βρίσκεται ταυτόχρονα και στην τέταρτη διάσταση. Ο ονειρικός κόσμος, η μεταθανάτια κατάσταση έχουν σχέση με την τέταρτη διάσταση. Το νοητικό μας σώμα, όπως και το συναισθηματικό, όλα έχουν ανώτερη και κατώτερη όψη. Καλούμαστε λοιπόν εμείς να μάθουμε να εκπέμπουμε στις ανώτερες εκφάνσεις των λεπτοφιών σωμάτων μας. Πώς γίνεται αυτό? Ήρθαμε να διδαχτούμε τη διαδικότητα, να τη ζήσουμε, και άρα διαδικότητα σημαίνει πόλη, δύο πόλη, πολλώσεις από τον ένα πόλο στον άλλο. Οι θρησκείες λένε ότι πρέπει να χτυπάμε το σκοτεινό μας σε αυτό, να του δίνουμε ξύλο, να τον μαλώνουμε, να τον τιμωρούμε, να του δίνουμε κανόνες κλπ. Όμως έχουν ξεχάσει και δεν γνωρίζουν προφανώς ότι το σύμπαν, το κοσμικό, το πνευματικό, το γαλαξιακό και το φυσικό λειτουργούν με νόμους που βασίζονται στην απλή φυσικοχημία, στα απλά μαθηματικά και στην αλχημιστική. Σε κάθε διάσταση αυτοί οι νόμοι βρίσκονται σε διαφορετική κατάσταση. Έτσι λοιπόν, ο σκοτεινός και ο φωτεινός μας πόλος δεν είναι παρά δύο πόλοι, όπως η πόλη της μπαταρίας. Ακόμα και ο ίδιος ο πλανήτης μας είναι μια μπαταρία. Είμαστε ηλεκτρομαγνητικά πεδία, όχι μόνο της ενέργειας που εκπέμπει το σώμα μας, ως γνωστόν το αιθερικό ή αλλιώς ενεργειακό μας σώμα. Εκπέμπουμε και κοσμικές και πνευματικές ενέργειες και ακτινοβολίες. Άρα είμαστε πολυδιαστασιακά όντα, διότι οι ακτινοβολίες που εκπέμπουμε με τις πολικότητές μας, με τα ενεργειακά μας κανάλια, όπως ξέρετε, έχουν να κάνουν και με κοσμικές και με πνευματικές. Άρα κάθε ακτινοβολία εκπέμπεται και έλκεται εναλλασσόμενα από ανώτερες διαστάσεις. Άρα, ο σκοτεινός μας πόλος δεν μπορεί τις αγριάδες. Όταν το πατάμε, όπως λένε κάποιοι, ο σκιώδης εαυτός μας, δηλαδή ο ανθρώπινος, αγριεύει. Έχω πει πολλές φορές ότι το παν είναι η αποδοχή και η αυτοσυγχώρεση για αρχή. Πρέπει να αποδεχτούμε λοιπόν το σκιώδη εαυτό μας. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε μαζί του. Πρέπει να μάθουμε να τιμάμε τις εμπειρίες μας, τα λάθη μας, και κατά των άλλων και κατά του εαυτού μας. Πρέπει να καταφέρουμε να διατρέψουμε μόνοι μας τις πληγές μας. Και αυτό γίνεται μόνο με καθημερινή δουλειά, με αποδοχή, κατανόηση και παράδοση. Διότι πολλές φορές, στην εποχή αυτή που φωτιζόμαστε στα καλά καθούμενα συνήθως, όταν εισραίουν τόσο μεγάλες ποσότητες φωτονιακές μέσα στη σώματά μας, σε όλα τα λεπτοφυή και στο φυσικό, γίνεται μια τεράστια εκρηκτική αντίδραση μέσα μας, που σημαίνει ότι δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με απλά φωτόνια, διότι βρισκόμαστε εντός της επιρροής της ζώνης φωτονίων, αλλά και με κοσμικο-πνευματικές ενέργειες. Αυτά είναι τα δώρα του Θεού για τον άνθρωπο. Για τα επόμενα 2.000 χρόνια θα βρεθούμε στην ακτινοβολία, ήδη βρισκόμαστε, της ζώνης φωτονίων.
εκ των πλοιάδων. Δηλαδή, σε διάδραση με τον ήλιο των πλοιάδων, λιζόμαστε στο φως. Τι κάνει λοιπόν το υποσυνείδητο? Όταν έρχεται το φως, θα σας το δώσω με ένα άλλο παράδειγμα. Όταν ένας κακός και αρνητικός άνθρωπος γνωρίζει ή βρίσκεται απέναντι σε έναν θετικό και φωτεινό άνθρωπο, νιώθει βαθιά ενόχληση. Πολύ απλά διότι ο φωτεινός είναι ένας υπερμεγεθυντικός καθρέφτης που του μεγεθύνει το σκοτάδι του. Και φυσικό είναι να αγριέψει ο σκοτεινός. Σημαίνει ότι πολλώθηκε. Δεν είναι έτοιμος. Δεν έχει ανεβάσει τον κραδασμό του ενεργειακά ώστε να μπορέσουν τα φορτία του φωτεινού να τον μεταστοιχιώσουν και αυτόν. Άρα σε μια άλλη συνάντηση προφανώς, διότι ο φωτεινός θα βιώσει προφανώς μια επιθετικότητα και αναλόγως στο επίπεδο του. Γιατί όταν έχει φτάσει στο επίπεδο του μεταστοιχιωτή, μπορεί απλά να μεταστοιχιώνει, κυρίως όμως όσους είναι έτοιμοι να μεταστοιχιωθούν. Να αλλάζει τους ανθρώπους γύρω του μαγικά. Αυτός λοιπόν που δεν βρίσκεται ακόμα σε αυτό το επίπεδο, θα έχει μια άλλη ευκαιρία. Είναι έτοιμος λοιπόν να αποδεχτεί. Έχει ανεβάσει τον κραδασμό του. Και η αλήθεια είναι ότι η συγχρονικότητα είναι αυτή που βοηθάει για όλα. Μπορούμε λοιπόν και επιτρέπεται να ζήσουμε τα λάθη μας, τα πάθη μας, τις αμαρτίες μας, τις κολάσεις μας, να πέσουμε βαθιά στα ερεύη του εαυτού μας και του υποσυνείδητου μας. Αλλά καλούμαστε και να βγούμε, να αγγίξουμε από τους ψηλούς ουρανούς του είναι μας. Όποιοι το έχουν ζήσει και έχουν βιώσει όλα αυτά τα συναισθήματα καταλαβαίνουν τι εννοώ. Είναι τόσο υπέροχο να έχεις βιώσει αυτές τις διαδρομές. Είναι τέτοια η τιμή στον εαυτό. Δεν υπάρχει αμαρτία, αρκεί να έχεις κατανοήσει ότι εγώ ανήκω στο φωτεινό πόλο, είμαι φωτεινή ψυχή, είμαι μια παλιά ψυχή, είμαι πιο σοφή δηλαδή. Δεν ήρθα εδώ για να κάνω κακό, ήρθα για να αποκτήσω εμπειρίες και κυρίως για να βοηθήσω. Διότι οι παλιές ψυχές είναι και μεγάλες ψυχές και οι οποίες ήρθαν εδώ για να προσφέρουν, ανιδιοτελώς κυρίως. Κοιτάξτε το ποδήλατό μου. Λοιπόν, πάμε μια βόλτα. Οι νέες ψυχές λοιπόν είναι αυτές που κάνουν τα περισσότερα λάθη και τις μεγαλύτερες αμαρτίες και δεν συγχωρούν κανέναν και δεν συγχωρούν και τον εαυτό τους. Ωστόσο, ναι, να ζήσουμε λοιπόν την γάμα των συναισθημάτων, να ζήσουμε τους δύο πόλους και να επιλέξουμε να σταθεροποιηθούμε σε μια κατάσταση όχι τόσο έντονης δράσης, διότι όπως ξέρουμε από τη φυσική και τους συμπαντικούς νόμους, η δράση φέρνει αντίδραση, έντονη δράση, έντονη αντίδραση. Η πιο σοφή στάση που διδάσκεται και από το Τάο δηλαδή είναι να μειώσουμε τη δράση για να μειωθεί η αντίδραση και να ζούμε σε μια γλυκιά κατάσταση ύπαρξης με μετριοπάθεια, όχι μετριότητα, με μετριοπάθεια. Τι θα πει μετριοπάθεια όμως? Μετριοπάθεια θα πει ότι ενώ φωτίζομαι και βγαίνουν στην επιφάνεια πολύ δύσκολα κομμάτια μου προς κάθαρση και θεραπεία και παράδοση και ανύψωση και πώς θα το πω, αφού λοιπόν παραδώσουμε το αρνητικό μας φορτίο, τις παλιές μας πληγές, τις παλιές μας αμαρτίες, τις ασυγχωρησίες στο φως για θεραπεία και μεταστοιχίωση, σιγά σιγά διαπιστώνουμε ότι γινόμαστε σοφότεροι ως ψυχές και ελαττώνονται οι επιθυμίες μας. Μέσα από τη μείωση των τρελών επιθυμιών, από την εξημέρωση των παθών, να το πούμε, διότι διδαχτήκαμε για ποιο λόγο χτυπηθήκαμε μέσα στα πάθη, κατανοούμε
και αλλάζουμε. Η αλήθεια είναι ότι αλλάζουμε εκ φύσεως πλέον, ώστε πλέον δεν νιώθουμε την ανάγκη για ακραίες δράσεις, ώστε να επέρχονται και ακραίες αντιδράσεις. Όταν είπε ο Βούδας ότι ψάχνοντας και αφιερώνοντας τη ζωή του στο λόγο που οι άνθρωποι είναι τόσο δυστυχισμένοι, και ανακάλυψε ότι τελικά οι επιθυμίες είναι αυτές που κάνουν τον άνθρωπο δυστυχισμένο, και είπε ότι η εξάλειψη των επιθυμιών θα ηρεμήσουν τον άνθρωπο, εννοούσε φυσικά ότι αυτή θα ήταν και η απαρχή της φώτισής του. Όμως, μέχρι να τις εξαλείψουμε, δεν χρειάζεται να τις βάλουμε απέναντί μας και να τις λυπάμαι. Γιατί κάθε άνθρωπο ψυχή έχει τη δική της στιγμή ετοιμότητας και δεν είμαστε έτοιμοι. Αν κάποιος για παράδειγμα θέλει να κόψει το κάπνισμα και δεν είναι τώρα έτοιμος, όμως έχει βάλει ένα στόχο και πει σε ένα χρόνο, σε 5 χρόνια εγώ θα το κάνω, ας το κάνει τότε. Δεν είναι σωστό να τιμωρούμε τους εαυτούς μας, ούτε να υποκρινόμαστε ότι είμαστε μονίμως ατάραχοι και καλοί και καλά και φωτισμένοι, διότι ποιος είπε ότι αυτός ο δρόμος ολοκληρώνεται στον πρώτο κύκλο? Εγώ ολοκλήρωσα μια 9 ετία μέσα σε αυτή τη διαδρομή, με πολύ χτύπημα και ξύλο, γιατί έπρεπε να αλλάζω πίστες πολύ γρήγορα, πίστες δηλαδή. Μέσα από τις δοκιμασίες μου κέρδισα κάποια επίπεδα, αλλά έκανα αποδοχές. Για να μπορώ τώρα να μιλάω έτσι και για να μπορώ να αντλώ γνώση και να την καταγράφω στα βιβλία για να μαθαίνετε και όλοι εσείς. Χρειάζεται κατανόηση και αποδοχή. Να χαϊδεύουμε τον εαυτό μας, να τον κανακεύουμε και να λέμε έκανες βλακεία, δεν πειράζει, είσαι και άνθρωπος. Κανείς δεν είναι τέλειος. Ακόμα και οι μεγάλοι διδάσκαλοι είχαν τα τροτά τους σημεία. Ήρθανε και με ανθρώπινο εαυτό. Θυμάστε? Και ο Χριστός έζησε ως άνθρωπος, όχι μόνο ως Θεός. Ως Θεός άντεξε το μαρτύριό του. Και εδώ ερχόμαστε στη θεϊκή ψυχή μας, που είναι αυτή που μας κρατάει και μας δίνει ζωή. Αυτή, όσο πιο μεγάλη και σοφή είναι, τόσο πιο μεγάλη κατανόηση έχει. Αυτή η ψυχή έχει δυνατότητες να φωτιστεί, ναι, και πολύ γρηγορότερα και πολλές άλλες. Αυτή η ψυχή μπορεί να συγχωρεί. Τι είναι συγχώρεση? Αποδοχή. Μέχρι τότε όμως, μέχρι να γίνουμε τέλειοι, καλούμαστε να ζήσουμε. Να ζήσουμε. Το αεράκι, τη θάλασσα, τις αισθήσεις, τις μυρωδιές, την ανατριχύλα της, την ενέργεια του ήλιου μέσα στο σώμα μας. Τον έρωτα. Απλά θα σας βοηθήσω, θα σας δώσω ένα tip για τον έρωτα. Θα σας πω. Και ο έρωτας φυσικοχημία είναι. Φανταστείτε όλες αυτές τις ορμόνες όταν δύο ηλεκτρομαγνητικά πεδία συναντιούνται, τα οποία είναι μοναδικά στο είδος τους και κάνουν μια μοναδική ένωση μεταξύ τους. Τι παράγεται? Πίστευτα. Φανταστείτε εκρήξεις, πινθύρες. Αναλόγως βέβαια την περίσταση. Μπορεί να σκάσει σαν μπαλόνι και τελείωσε και ο έρωτας και όλα. Ο έρωτας έχει να κάνει με το αστρικό πεδίο, το συναισθηματικό μας σώμα που βρίσκεται στο αστρικό πεδίο, τέταρτη διάσταση. Αν κουβαλάμε πολύ συναισθηματικά πολλά σκοτεινά βάρη μέσα μας και δεν τα έχουμε λύσει, φυσικό είναι να έλκουμε ως μαγνήτες και ανάλογα μαθήματα και ανάλογους συμπρωταγωνιστές στο έργο της ζωής μας, οι οποίοι θα μας διδάσκουν μέχρι να μάθουμε. Θα τρώμε το ίδιο ξύλο και μεγαλύτερο κάθε φορά μέχρι να διδαχτούμε. Θα ερωτευόμαστε τους λάθος ανθρώπους ή θα έρχονται άνθρωποι καρμικοί, που σημαίνει δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Θα πρέπει να το συναντήσεις οπωσδήποτε αυτό το άτομο. Γι' αυτό και μαγνητικό είναι το μάθημα. Βλέπεις ότι μαγνητικά έλκεις. Εκεί τι κάνουμε? Εκεί πάλι αποδοχή κάνουμε να περάσει. Ευχόμαστε να διδαχτούμε και οι δύο και ο καθένας να πάρει το δρόμο του.
Όμως φανταστείτε ότι έπρεπε να λειτουργήσουν οι ορμόνες για να συναντηθούμε. Και γιατί κάποιοι άνθρωποι έχουν τόσο μεγάλη έλξη μεταξύ τους ως ψυχές, αλλά μένουν μόνο φίλοι? Γιατί έτσι είναι το σχέδιο. Γιατί εκεί οι ορμόνες λειτουργούν μονόδρομα. Ο ένας παθαίνει μια χημική αντίδραση και η άλλη, παράδειγμα, δεν παθαίνει τίποτα. Λέει φίλος μου, λέει εγώ αυτή τη γυναίκα όποτε θέλει. Τη βλέπω και σαν γυναίκα. Για κάποιο λόγο γίνονται όλα λοιπόν. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η ερωτική έλξη δεν σημαίνει τίποτα. Αυτό που μιλάει είναι οι ψυχές μας μεταξύ τους. Και με πολύ δικούς μας ανθρώπους, με αδελφές ψυχές, πολύ δικές μας, με τις οποίες έχουμε κάνει άπειρες σαρκώσεις μαζί και γνωριζόμαστε πολύ καλά, νιώθουμε τέλεια. Μιλάμε χωρίς να μιλάμε, μόνο με τα μάτια, μόνο με την ενέργεια, τα πεδία μας. Αυτές είναι σχέσεις. Όλα τα άλλα είναι μαθήματα. Για κάποιο λόγο γίνονται όλα. Εγώ τους λόγους τους έχω αποκωδικοποιήσει. Και αν πρέπει να ζήσουμε δύσκολα και μεγάλες προκλήσεις, θα ζήσουμε. Αλλά, τι είναι η φώτιση? Η φώτιση είναι ότι έχω καταλάβει ότι οι ορμόνες μου προσπαθούν να με διοικήσουν και να μην ξεχνάτε ότι μέσα από τα πάθη και το αστρικό μας σώμα, δηλαδή το συναισθηματικό που συνδέεται με την τέταρτη διάσταση, αναλόγως τι πάθη υπηρετείς, προσκολώνται διάφορες οντότητες και διοικούν τον άνθρωπο, το ζευγάρι. Προσπαθεί ο ένας να τραβήξει τον άλλον στα δικά του παιχνίδια. Αναλόγως το επίπεδο συνειδητότητας. Πάω προς τα πίσω γιατί έχω το ποδηλατάκι μου. Εμένα μου αρέσει, το ξέρω απ' έξω τον τόπο. Δεν έχω θέμα. Εγώ είμαι εδώ για να βοηθάω στις κατάλληλες στιγμές μου, γιατί και εγώ βρίσκομαι σε μια κατάσταση που αποφεύγω την υπερέκθεση για πολύ σημαντικούς λόγους και δεν είμαι διαθέσιμη πάντα, αλλά από τη στιγμή που πρέπει προσφέρομαι από μόνη μου. Γιατί πάνω απ' όλα τιμάω και τον εαυτό μου. Έχω θυσιάσει πάρα πολλά για να με ξέρετε τώρα μέσα από αυτά που με ξέρετε και βρίσκομαι μετά από την μεγάλη 9 ετία της τεράστιας αυτής αφύπνισης που πέρασα, μετά από όλα αυτά τα χρόνια και τις 3 εκδόσεις του πρώτου μου βιβλίου, βρίσκομαι σε μια φάση που δίνω πολύ αγάπη και κατανόηση στον εαυτό μου και κάνω αυτό που σας λέω. Τον καναγκεύω. Τον προσφέρω δώρα. Μην περιμένετε έξω από εσάς την αγάπη ή την αποδοχή για να ηρεμήσετε. Η αγάπη βρίσκεται μέσα μας. Είναι η σχέση μας με την ίδια την ψυχή μας, με τον ψυχικό μας πυρήνα. Αν έχει ανάψει, καλώς. Εγώ γεννήθηκα με αναμένο. Είχα πάντα αγάπη και πολλή ενέργεια και ενθουσιασμό για τη ζωή. Και αυτό σημαίνει τη σύνδεση με το όλον φως, με το θείο που λέμε. Μακάρι να καταλαβαίνατε από πού πραγματικά αντλούμε ενέργεια και δύναμη για να ζήσουμε. Δεν τρεφόμαστε και αναπνέουμε αέρα και πίνουμε νερό και από αυτό ζούμε μόνο. Κάνετε λάθος. Αν δεν αφυπνίσεις αυτό το θείο σπινθήρα μέσα σου, δεν γίνεται τίποτα. Από αυτό το φως της εγωιμή παρουσίας είμαστε πάντα νέοι. Και μην, όσοι είστε στην κατηγορία μου, μην επιτρέψετε σε κανένα να σας πει διατηρήσε. Δεν διατηρούμε, είμαι. Είναι τα κύτταρά μου σε αυτή την κατάσταση. Αυτά είναι κόλπα που θα τα πούμε σε άλλα σεμινάρια. Γιατί είμαστε πάντα νέοι. Αυτό θα το αναλύσουμε άλλη φορά. Έτσι λοιπόν έχω να σας προτείνω. Γενικά χρειάζεται μεγάλη κατανόηση η ζωή, ακόμα και σε αυτά που δεν καταλαβαίνουμε, στα παράλογα και στα άδικα. Ζούμε σε μια φάση που το φως και το σκοτάδι στον πλανήτη μας πολλώνονται ακραία και χτυπιούνται. Μία απομακρύνονται, μία χτυπιούνται. Αυτή είναι η φυσικοχημία. Αλλά αλχημιστικά, ό,τι είναι έτοιμο να μεταστοιχειωθεί σε φως, θα μεταστοιχειωθεί. Θα γίνει φως. Ό,τι είναι έτοιμο λοιπόν να παραδώσουμε μέσα μας στο φως, θα το παραδώσουμε και θα αλυτρωθούμε.
αφήστε τα να φύγουν. Δεν μπορούμε να ζούμε με το παρελθόν. Γι' αυτό το μήνυμά μου λοιπόν στους φωτογκουρού, εμένα δεν θα με δείτε να το παριστάνω τη φωτογκουρού με τα λευκά, διότι δεν είμαι υποκρίτρια, είμαι αυθεντική πηγή ύπαρξη ως άνθρωπος και ως οντότητα και εκφράζω το πραγματικό μου αυτό με θάρρος, θράσος και αλήθεια. Και θέλω να το μεταλαμπαδεύσω και σε εσάς αυτό. Ζούμε σε μια πολύ υποκριτική κοινωνία και αυτή η υποκρισία έχει περάσει και στο πνευματικό εναλλακτικό μας, το ελληνικό το χώρο. Όλοι από μπροστά είναι τόσο καλοί, τόσο φωτισμένοι, τόσο τελειωμένοι, τα έχουν τελειώσει όλα. Ποιος είπε ότι τελείωσε? Εγώ περνάω σε δεύτερη 9 ετία και για όσο ζω θα δοκιμάζομαι, θα συνεχίζω στο επίπεδο που βρίσκομαι. Έτσι και όλοι μας. Πάντα θα ζούμε με την προσωπικότητά μας. Πάντα. Εμένα είναι τιμή μου και καμάρι μου. Και μ' αρέσει πολύ η προσωπικότητά μου. Μ' αρέσει ο μαχητικός χαρακτήρας μου που λέω έχω τα όρια μου μέχρι εδώ. Μ' αρέσει. Σέβομαι τον εαυτό μου. Μ' αρέσει. Η κατηγορία ψυχή στην οποία βρίσκομαι είμαστε οι επαναστάτες και η καταστροφή συστημάτων. Ερχόμαστε λοιπόν ακόμα και στο χώρο το δικό μας να τα κάνουμε λαμπόγιαλο. Αυτό γιατί κάποιοι έχουν πει φίλης, είσαι κάπως έντονη, δεν μπορώ, εγώ είμαι ειρηνικός πολεμιστής. Μήπως ο ειρηνικός πολεμιστής, αγαπητέ μου, είναι και παθητικός? Αλλά λέω τώρα, εδώ ερχόμαστε να δώσουμε δίκιο σε όλους. Όλοι χρειαζόμαστε. 3 Δεκεμβρίου η επόμενη μέρα. Λίγο πριν δύσει ο ήλιος, συνεχίζουμε. Είχαμε μείνει στους εργάτες του φωτός ή αλλιώς πολεμιστές του φωτός ή αλλιώς ο ειρηνικός πολεμιστής και ο πιο μαχητικός. Και λέγαμε για την προσωπικότητα και για το γεγονός ότι τελικά όλοι χρειαζόμαστε, αυτό ήθελα να πω, αλλά χάρη τεχνικών προβλημάτων διακόπηκε η λήψη. Ότι ναι, όλοι χρειαζόμαστε, αλλά νομίζω ότι αυτοί που κάνουν τη μεγάλη αλλαγή είναι οι επαναστάτες. Εγώ για παράδειγμα γεννήθηκα μέρα Άρη και ώρα ήλιου. Εγώ καιρός Μελέων. Έχω τα χαρακτηριστικά αυτά τα έντονα και ήρθα να τα ξεδιπλώσω. Ο κόσμος αλλάζει. Δυστυχώς ή ευτυχώς με έργα και πράξεις. Το χείριστο βέβαια είναι ότι πρέπει να αλλάξει με θυσίες και νομίζω ότι η δική μου κατηγορία έχει κάνει αρκετές. Ο ήλιος δει, παρόλα αυτά εγώ θα τον κουβαλάω μέσα μου σήμερα. Να το. Είναι τόσο όμορφο. Ο ήλιος είναι μέσα μας λοιπόν και είναι η ψυχή μας. Ο ήλιος της ψυχής μας είναι έντονος, δυνατός. Πότε μιλάει στην ανώτερη όψη του με τις πράξεις, τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας και πότε μιλάει μέσα από τις έξεις, τις κατώτερες και την προσωπικότητα. Θα ήθελα να πω ότι, ολοκληρώνοντας, ότι τελικά αυτό το θέμα δεν κλείνει ποτέ. Όταν θα αναρτήσω αυτό το βίντεο, καθώς θα κάνω το μοντάζ, θα το ανεβάσω στο κανάλι μου, Φίλης Χρυσού, είναι το πρώτο από τα δωρεάν σεμινάρια που θέλω να δώσω και θέλω και τις δικές σας απόψεις. Μην φοβάστε λοιπόν να εκφράζεστε. Εμείς είμαστε εδώ για να δίνουμε το παράδειγμα και να βοηθάμε να ψυχώνεστε κι εσείς και να αποκτάτε περισσότερο θάρρος. Βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου κάθε σκέψη μας, κάθε πράξη, κάθε συναίσθημα παίζει ρόλο και αλλάζει πραγματικότητες. Όπως το πέταγμα της πεταλούδας, όπως είπαμε ότι μπορεί σε ένα άλλο μέρος του πλανήτη να δημιουργήσει πολυηριακό κύμα, σύμφωνα με τη θεωρία του χάους. Από το χάος όμως εγώ ξέρω να πω ότι παράγεται τάξη.
χάος. Αν θεωρείτε αυτή η ζωή μας η ακατανόητη, πιστεύω ότι αν ακούσουμε την εσωτερική μας φωνή, αυτό είναι και το κλειδί για να βγούμε από το χάος. Πάντως το χάος πάντα για μένα είναι παραγωγικό. Αν θεωρείτε η προσωπικότητα ένα χάος, γιατί πολλές φορές βλέπουμε να κάνουμε πράγματα και να μην καταλαβαίνουμε και ήδη τον εαυτό μας, δια της παρατήρησης από πάνω και δια της σύμμιξης ταυτόχρονα, πολλά μπορούμε να κατανοήσουμε και τον εαυτό μας. Γιατί το κάνω αυτό? Σήμερα έγραψα ένα άρθρο με τίτλο «Συγχρονικότητα και τυχαιότητα». Δηλαδή, κάρμα και μοίρα, δηλαδή η σταθμή της ζωής μας, η προδιαγεγραμμένη και η ελεύθερη βούληση. Έχουμε αυτή την ευλογία να έχουμε την ελεύθερη βούληση σε αυτό το γίγνεσθε, σε αυτή την ενσάρκωση, και μπορείτε να καταλάβετε πόσο τυχεροί είμαστε, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να τα αλλάξουμε όλα. Κάθε μέρα είναι μια νέα αρχή για να γίνουμε καλύτεροι. Να συγχωρούμε, όπως είπαμε, τον εαυτό μας, να μην είμαστε τόσο αυστηροί μαζί του και με τους άλλους όσο γίνεται. Και συνεχίζουμε. Η ζωή συνεχίζεται. Κανείς δεν είναι τέλειος. Ψάξτε και το άρθρο αυτό, «Συγχρονικότητα και τυχαιότητα», τα λέει όλα. Συμπληρώνει σε όλα αυτά που σας είπα και πολλά παραπάνω. Τα λέμε.